μωρέ, για ακόμη πατάτες καθαρίζεις. Σε λίγο θα έρχεται ο κόσμος. Τι θα κάνει. Σιγά την αριστοκρατία σου που δεν θα βρει το τραπέζι στρωμένο. Δεν κατάλαβα. Που θέλεις και πελάτες αριστοκράτες για να κάνεις σωστά τη δουλειά σου. Το πρωί μόλι καθαρίζουν οι πατάτες. Τέτοια ώρα. Έπρεπε να τσιτσιρίζουν στο λάδι, να μοσχοβολάει ο τόπος. Πας και περάσει κανένας ο κατόφλι μας. Παγιώκο θέλω γιο σου, λεφτά φρέσκα και λακταριστά. Δεν προλαβαίνω να ζεστάνω την ίσπραξη. Και εξατλήσει. Δίαιτα εξπρές. Πού θα βρω μόνο τα λεφτά για να του πάρω το νέο Nokia με MP3 και κάμερα 5 MP και τούρπο εκέξω γαμώ την τύφλα μου γαμώ. Με τους πλούσιους από Εύρωμο Σταυρούπολη. Αυτή η ζαργά. Πάνε στους λαζαριστές και τώρα φιλέτο ζαργά, φιλέτο στουρθοκάμι. Εδώ θα έρθουνε με την όρεξη θα μείνεις. Μη πιάνεις το παιδί στο στόμα σου. Και άσε τις αρνούμπες, Αρκάδη μου, για πολυτέλειες και αριστοκράτες. Μόλις σε σφίγγουν τα νεύρα σου, με το παιδί τα βάζεις. Το παιδί δεν κολοβαράει, σπουδάζει. Γι' αυτό σου λέω μωρέ, τελείωνουμε τις πατάτες. Αν το παιδί μας, ξέρεις πόσα μάλλη παιδιά δεν σπουδάζουν την ηλικίου. Για να σου ρωτήσω κάτι. Αν το παιδί μας περάσει σε καμιά σχολή, λέμε τώρα, τι θα λες, το παιδί μας κάνει διδακτορικό. Αυτό θα λέω. Αυτό θα λέω. Φυσικά. Από πέρυσι το καλοκαίρι που ξεκίνησε τα φροντιστήρια, 300 ευρώ το μήνα στους μαθηματικούς, τους φιλολόγους και όλους τους καθηγητές πληρώναμε. Και ακόμα στο 12 είναι κολλημένος. Αυτά τα ίδια γυναίκα δεν πάνε καλά. Ξέρεις ότι υπάρχουν άλλα παιδιά που στρώσαν τον κόλο του στο μεροκάματο. Αυτό ήθελες μωρέ σπαγκόραμα. Το παιδί να δουλεύει και να μην σπουδάζει. Αφού τον έχουμε βρει τον τρόπο μας. Δόξα τω Θεώ να λες. Τι άλλοι στην οικοδομή τους τρώει ο αγέρας και το αγιάζει και ο ήλιος για να στείλουν τα παιδιά τους βρε στο εξωτερικό για ένα πτυχίο. Και εμείς βρε το παιδί μας θα τσιγκουνευτούμε. Μην ξαναπείς τέτοια λόγια. Γρουσουζιά είναι, βρε, ακούς. Για σπουδές μιλάμε εδώ. Ακόμα στην τρίτη ηλικίου είναι και μου στοιχίζει το μισθό ενός δημοσίου υπαλλήλου. Αχ, θα φάμε καμιά σφαλιάρα εισαγωγικές και θα τρέχω από τα ποστέρ στα ακμή να το γράψω γιατί το για βρέκο. Δεν μπορεί να πάει και φαντάω, θα θέλει αναβολή. Μικρός. Σε όλα τα σχολεία έχω πληρώσει δίδακτρα μέχρι τώρα και ακόμα ένα χαρτί δεν έχω δει. Δηλαδή να λέω την αλήθεια, έχω δει ένα χαρτί της Vodafone και της Mastercard. Μωρέ, πού θα τα βρω τα λεφτά μωρέ, ξέρεις τι κρίση υπάρχει. Καλά που είναι τα παιδιά στα συνεργεία, στα μηχανουργία και στις βιοτεχνίες και δουλεύει το μαγαζί. Αλλιώς βλέπεις κανένα οικοδόμο να μπαίνει το μεσημέρι στο μαγαζί μας. Στο απέναντι μαγαζί πάει και πίνει ούζο σκέτο. Μία σουρωτή για 3 μπυρίτες. Καμιά φορά στα κουβανταλίκια βέβαια. Πίνει καμιά μπύρα σε σφινάκι, λικέρ και βλέπει όλο το ποδοσφαιρικό αγώνα. Πού θα βγω ρε γυναίκα. Είναι ησαχάριστος καημένε. Κόλλησε στα μεσημέρια. Μια χαρά είμαστε και τα βράδια. Σ' όλο το πεζοδρόμιο τραπέζια βγάζουμε, δες. Φαγώθηκε στα μεσημέρια. Ας φάνε βρε και καμιά τυρόπιτα. Γεμίσαμε χνούδια. Χνούδια και τη μουτζούρα τους γεμίσαμε. Εγώ τα τρώω τα χέρια μου, βρε, εγώ στο τρίξι. Μόνο εγώ σου έχω φέρει όλο το λίτρι εδώ. Άντε βρε. Τι λες τώρα. Βρε, έχεις προσπαθήσει να βγάλεις από την ψάχα της καρέκλας, βρε, τη μουτζούρα. Εγώ να τη βγάζω μόνο γιατί. Ποιος θα την βγάλει με τα χέρια. Και εσύ δεν της έχω. Βρε, έχεις προσπαθήσει να τη βγάλεις αυτή τη μουτζούρα. Να τη βγάλω εγώ. Το καλό σου πια. Εγώ δεν την Άντε με, εγώ κάθομαι δηλαδή. έχεις Εσύ φάει. παρακαλώ πάρα μου. Σκάσε μου ρε το παιδί, σκάσε. Βαρέθηκα πια. Καθάριζε πατάτες για τα παιδιά σου. Ας έρθουν εδώ τα παιδιά, θα δούμε τι θα... Σταμάτα. Άντε με. Σταμάτα. Καλώς. Έλα βρε. Πάρε τις πατάτες. Άντε την τσίψε. Καλώς τα. Παλευτείτε, αύριο. Κάτι σήμερα πάνε τίποτα. Όχι, χωρίς καφάκι.
Καλώς. Μου νυχτένα που στα δουλειά σου να με τυλίγα άσπρα δαχτυλιά σου να ξενίζα σ' αργές μαυρομαλούσες να μου νυχτένα που πολύ πολύ αγαπούσες. Να μου σφυρί τα μάλια κατσαβίδι το πιο καλό απ' τον μουτζούρι το ταΐνι να με σφίγες και εδώ να με κρατούσες στη μαύρη ζώνη σου να με κρεμούσες. Όλοι! Μα είμαι άνθρωπος, δεν είμαι εργαλείο μόνο βραδάκι στρίβουμε οι δύο μέρες και μέρες μένονται σαν ψέμα όταν δεν μένετε και βράζει πια το αίμα. Να μου κλωστούλα σαν μες στο στόμα να με αλλαγιάσει λίγο λίγο να μου να ήρθω τα σκάλια να με τσαλακώνεις και να με μπαλώνεις. Να μου στουπεί κλωστές πολλές μπλεγμένες να μουν οι φόρμες σου οι λερωμένες να κουμπανά στο στήθος τη γυαλιά σου να μαζευάρω μαύρα απ' την καρδιά σου. Μπράβο, άντε, άντε. Μα είμαι άνθρωπος, δεν είναι ένα ρούχο το βράδυ φαίνεται ο έρωτας που σου πω Κλωστές και φόρμες μοιάζουνε σαν ψέμα όταν θερμαίνεται και βράζει πια το αίμα. Συγγνώμη που στάζει απ' τα γλυκά σου και να με κρύβει να μου κορδέλα και να μου κάνεις δυο κακιά να σ' αγαπώ, κάνεις κορδέλα. Να μου το βέβαια το καλό στην τραπουλά σου και στην κασούρα σου να μου το φουλτουλά σου να κάνεις πίσω ότι έχασες κι ακόμα να μου είναι η τράπα σου να με φύλας στο στόμα. Μα είμαι άνθρωπος και ξέρω τι τσιμπάω να τη νύχτα κι εσύ που αγαπάω ήρθα και μπράβο δεν θα είναι παραψέμα όταν θερμαίνεται και βράζει κάτω αίμα. Όπα, Από στον ήχο το ράβει το ψηλό σου να μην με πάνω με το ψηλό τα κόπα. Να βάζεις παστιτώνες σου να εξώνεις θα με κοιτάω στο κάτω και να λιώνεις. Να μου στις καλωσιά σου μια πίδα να μου στο δάκτυλο σου μια πίδα να χαλαρώνω, να κουνάει, να σε τρελαίνω κι αν πας με άλλη πιο βαθιά να μπαίνω. Μα είμαι άνθρωπος και ξέρω που πηγαίνω όλη την μέρα το βράδυ περιμένω βίδες ακίνησες να κάνω το ψέμα όταν περιμένετε και βράζει πια το αίμα. Μα είμαι άνθρωπος και ξέρω που πηγαίνω όλη την μέρα το βράδυ περιμένω βίδες ακίνησες να κάνω το ψέμα είδες πως σου όταν έλεγα. περιμένετε και βράζει πια το